Καλησπέρα σας, είμαι ο Μάκης και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Ένα ακόμα βίντεο της σειράς Spear Fishing Tutorials και σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που αφορά τελευταία όλους μας, τα invert όπλα. Είχα την τύχη ο καλός μου φίλος ο Αντώνης να μου δανείσει για λίγο καιρό αυτό το όπλο, να το δοκιμάσω και αυτό με οδήγησε σε ορισμένα συμπεράσματα όσον αφορά τα θετικά και τα αρνητικά που έχει η χρήση τέτοιων όπλων. Και επειδή διάφορα παιδιά με ρωτούσαν αν άλλαξα, αν προτιμάω τα invert, είναι καλύτερα, όχι, πως το είδα κτλ. Αποφάσισα να κάνω ένα βιντεάκι σήμερα να μιλήσουμε λίγο γι' αυτό και να σας πω τις δικές μου προσωπικές απόψεις όσον αφορά τι άλλο, τα invert όπλα. Ας πάμε λοιπόν να δούμε τι διαπιστώσαμε κατά τη χρήση των όπλων αυτών. Πριν ξεκινήσουμε λοιπόν να μιλάμε για το invert, να πω μερικά πράγματα. Όσοι παρακολουθείτε το κανάλι ξέρετε ότι αυτό το όπλο χρησιμοποιώ σαν μεγάλο, είναι ένα Raptor 115. Το έχω δουλέψει με διάφορα setup, από πολύ βαριά έως πιο χαλαρά. Το έχω δουλέψει με 3.14, το έχω δουλέψει με 3.16. Τα τελευταία χρόνια το δουλεύω με 2.16,5, πάντα με 7 βέργα. Με 2.16,5 καλά κομμένα σωστά. Αυτά με τη μικρή τρύπα, οπότε είναι λίγο πιο νευρικά, είναι πιο πολύ στα 17,5. Και του έχω κάνει βολές μέχρι 30 μέτρα βάθος και ήμουν αρκετά ικανοποιημένος με αυτό το όπλο. Έπεσε λοιπόν στα χέρια μου αυτό το πολύσπαστο, μου το δάνεισε όπως είπα ο φίλος μου Αντώνης. Και η αλήθεια είναι ότι οι διαφορές είναι πάρα πολύ μεγάλες. Βέβαια το κάθε πράγμα έχει συνήθως δύο όψεις, έχει και τα θετικά του, έχει και τα αρνητικά του. Τι διαπίστωσα τώρα εγώ? Στα θετικά μιλώντας για το invert όπλο, έχει πάρα πολύ γρήγορη και μακρινή βολή. Δηλαδή τα 5 μήκη που έχει μπετονιά, μία που πάτησε στη σκανδάλη και μία που η βέργα έχει τεντώσει στα 5 μήκη και δεν έχει καταλάβει αν έχει φύγει η βέργα, έχει πάει, βρήκε το στόχο. Και το ίδιο παθαίνουν και τα ψάρια, δηλαδή τα περνάει η βέργα και δεν το έχουν καταλάβει καν πολλές φορές. Λοιπόν, έχει μηδενική ανάκρουση, δηλαδή είναι απίστευτο, πατάς στη σκανδάλη και δεν σε έφυγε η βέργα. Τι έγινε, πυροβόλησα? Και μια στιγμή βλέπεις την πετονιά τεντωμένη μπροστά, ας πούμε, και λες τι έγινε, το ψάρι πάνω στην πετονιά ή αστόχησε οτιδήποτε. Και επειδή έχει μηδενική ανάκρουση μπορείς να κάνεις περίεργες βολές, δηλαδή με στριμμένο, δεν πρέπει να έχεις τέρμα τεντωμένο το χέρι όπως έχουμε συνηθίσει με τα άλλα ντουφέκια, οπότε μπορείς να κάνεις λίγο πιο καμπόγιες βολές, να το πω έτσι, χωρίς να έχεις το πρόβλημα της ανάκρουσης που έχουν τα άλλα όπλα και ιδίως με πιο βαριά setup. Εννοώ τα άλλα, εννοώ με τη συμβατική όπληση. Ο συνδυασμός τώρα αυτών των δύο θετικών που προανέφερα, τη γρήγορη και μακρινή βολή με τη μηδενική ανάκρουση, έχεις μεγάλα ποσοστά ευστοχίας πλέον, και επειδή το ψάρι δεν προλαβαίνει να αντιδράσει και η βέργα φτάνει πολύ γρήγορα εκεί πέρα, δεν χρειάζεται να βάζεις προπορία στη σκόπευσή σου. Δηλαδή είναι ένα ψάρι το οποίο κινείται, εννοείται χαλαρά, όχι τρέχοντας με 100 χιλιόμετρα. Σε ένα κινούμενο στόχο δεν χρειάζεται να κάνεις την προπορία που κάνουμε με τα άλλα όπλα ώστε να το βρεις, ας πούμε, στην πορεία πάνω, γιατί η βέργα φτάνει σε χρόνο τετέ εκεί πέρα, οπότε ουσιαστικά εκεί που σημαδεύεις εκεί πάει και η βέργα, οπότε μειώνονται τα περιθώρια αστοχίας, γιατί όσο να είναι το ψάρι κινείται τρισδιάστατα, δηλαδή μπορεί να πάει ευθεία, αλλά μπορεί μια στιγμή να πάει πάνω, να πάει κάτω, να στρίψει, οπότε στην προπορία πάνω μπορεί να στοχίσει τραγικά. Ενώ άμα σημαδέψει εκεί που είναι ήδη το ψάρι, στις μακρινές βολές αυτό το πράγμα, πετυχαίνει στόχο και έτσι μειώνεται σημαντικά τα ποσοστά αστοχίας σε συνδυασμό με τη μηδενική ανάκρουση. Δηλαδή επειδή δεν κλωτσάει το όπλο, δεν χαμηλοντουφεκάσει να πηγαίνει βέργα αλλού για αλλού. Οπότε βέβαια όλα αυτά σε λογικά πλαίσια. Έτσι μην περιμένουμε τώρα ότι ένα ψάρι που τρέχει πολύ γρήγορα
εκεί που θα τον τουφικήσω, θα το πετύχω κιόλας, ενώ οι τερμινές ήταν σε μια λογική ταχύτητα και κίνηση του στόχου. Αυτά είναι τα δύο βασικά του θετικά, δηλαδή η μικρή ανάκρουση, η μηδενική σχεδόν ανάκρουση, και αυτό συμβαίνει για ποιο λόγο. Στα κλασικά, ας ξεκινήσω λίγο με το κλασικό ντουφέκι. Δεν είμαι και κανένας επιστήμονας πυρηνικής φυσικής. Λοιπόν, στα κλασικά όπλα οπλίζουμε τα λάστιχα εδώ πέρα, οπότε όταν πατάμε τη σκανδάλη φεύγουν τα λάστιχα και συμπαρασέρνουν και τη βέργα. Οπότε μία μάζα κινείται προς τα εμπρός, οπότε η άλλη μάζα δράση αντίδραση πρέπει να κινηθεί προς τα πίσω. Όσο καλά στημένο να είναι και ένα όπλο με κλασική όπλιση, όσο μάζα και να έχει κτλ. Να απορροφήσει αυτή την κίνηση, πάντα θα έχει μια ανάκρουση, γιατί κάτι κινείται μπροστά, οπότε κάτι πρέπει να κινηθεί πίσω. Οπότε πάντα θα υπάρχει έστω και μια μικρή ανάκρουση. Εδώ πέρα όμως η όπλιση γίνεται με αυτό το σχοινάκι, οπλίζεται στα καρχαριάκια, η βέργα πάει μπροστά, τα λάστιχα ουσιαστικά είναι από κάτω και πάνε προς τα πίσω. Οπότε κάτι πάει μπροστά, κάτι πάει πίσω και οι δυνάμεις λίγο αλληλοαναιρούνται. Έτσι έχουμε το φαινόμενο να έχουμε σχεδόν μηδενική ανάκρουση. Λοιπόν, κάτι άλλο επίσης πολύ θετικό, επειδή από πάνω, όπως είπαμε, είναι μόνο το σχοινάκι που οπλίζει στη βέργα, έχουμε πάρα πολύ καθαρή γραμμή σκόπευσης, σε αντίθεση με ένα συμβατικό όπλο, ιδίως τα πολυλάστιχα που είναι απάνω τα λάστιχα στη βέργα, μάλλον η βέργα είναι ανάμεσα στα λάστιχα, και όσο να είναι αυτό μας περιορίζει λίγο τη γραμμή σκόπευσης. Εδώ πέρα η πάνω πλευρά του όπλου, και ανάλογα και το τι είδους όπλο είναι σχεδόν καθαρή από λάστιχα και από οτιδήποτε. Έχει μόνο ένα σκηνή το οποίο δεν το βλέπεις καν, οπότε η γραμμή σκόπευσής σου είναι πάρα πολύ καθαρή και μπορείς να σημαδεύσεις πάρα πολύ ωραία. Κάτι ακόμα θετικό είναι ότι έχει σχεδόν αθόρυβη βολή, δεν κάνει τόσο θόρυβο ως ένα συμβατικό όπλο. Το λόγο δεν το ξέρω ακριβώς, δεν μπορώ να το εξηγήσω, αλλά η πραγματικότητα είναι αυτή, ότι δεν κάνει τόσο θόρυβο. Οπότε όλα αυτά συμβάλλουν, η αθόρυβη βολή, η μακρινή, η γρήγορη, τα μεγάλα ποσοστά ευστοχίας, να κάνεις καλύτερες βολές και να μην ανησυχείς και πολύ τον τόπο. Δηλαδή όταν θα σημαδέψω κάπου ένα όπλο, ένα ψάρι να το νεκρώσω και θα τα καταφέρω να το κάνω τη βολή αυτή, θα έχω μεγάλες πιθανότητες να πάρω και ένα άλλο ψάρι, ένα δεύτερο, εκεί τριγύρω, γιατί δεν θα έχω αναστατώσει τόσο πολύ τον τόπο. Ένα ακόμα θετικό που διαπίστωσα είναι ότι με αυτό το σύστημα όπλησης το όπλο εκμεταλλεύεται τα ελαστικά στο maximum. Και αυτό το διαπίστωσα γιατί τα ελάστιχα που φοράει είναι παραπάνω από ενός χρόνου τώρα που έχει πάνω το όπλο. Όταν το είδα οπλισμένο, θα σας δείξω και το βιντεάκι να το δείτε και εσείς, νομίζω φαίνεται λίγο. Το βασικό λάστιχο, η άγκυρα που λένε, αυτό το μαύρο, είχε φθαρίσει σε όλο του το μήκος. Δηλαδή αυτό δεν το έχω ξαναδεί σε λάστιχο συμβατικής όπλησης όπλου. Συνήθως φθύρονται εδώ μπροστά που τα δένουμε στην καμπάνα. Αυτό είχε πάθει κάτι αντίστοιχο σε όλο το μήκος, που σημαίνει ότι το λάστιχο το εκμεταλλεύεται στο maximum αυτό το σύστημα, οπότε σαφέστατα έχει μια πάρα πολύ καλύτερη απόδοση με ένα αντίστοιχο συμβατικής όπλησης όπλο. Ένα ακόμα θετικό που διαπίστωσα ότι είναι ότι αυτό είναι, το invert είναι σχετικά νέο. Τώρα έχουν πέσει με τα μούτρα όλοι οι κατασκευαστές και φτιάχνουν fusion, invert roller, τα εξελίσσουν όσο πάει, που σημαίνει τι? Ότι έχει πάρα πολλά περιθώρια να εξελιχθεί ακόμα. Τα συμβατικά όπλα δυστυχώς ψαρεύονται τόσα χρόνια πλέον, έχουν πέσει τόσες εργατόρες απάνω τους, πιστεύω ότι έχουν φτάσει, αν όχι στο τέλος, στα όρια της εξέλιξής τους. Δηλαδή δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα ακόμα με ένα
συμβατικής όπλησης όπλο, ενώ τα invert έχουν ακόμα περιθώρια να εξελιχθούν κι άλλο. Και αυτό δεν ξέρουμε τι θα δώσει, αν θα είναι κάποια παραλλαγή ή αν θα αυξηθούν οι δυνατότητες των ήδη υπάρχοντων όπλων. Αυτά ήταν ορισμένα θετικά που διαπίστωσα εγώ κατά τη χρήση. Προσωπικές εκτιμήσεις. Ας δούμε όμως, επειδή κάθε πράγμα είπαμε έχει δύο διαφορετικές όψεις, ας δούμε λίγο και τα αρνητικά του. Αρνητικά λοιπόν, τι διαπίστωσα εγώ στο σχεδόν ένα μήνα που χρησιμοποιώ αυτό το όπλο στα ψαρέματά μου, είναι τα εξής. Ναι, ρίχνει μακριά, ρίχνει δυνατά, ρίχνει γρήγορα, αλλά έχει υπερβολική δύναμη. Τι σημαίνει αυτό? Το συγκεκριμένο αυτή τη στιγμή φοράει το μαύρο λάστιχο ένα 19, τα μπλε είναι 16, δηλαδή ένα 19, δύο 16, και επειδή είναι λίγο παλιά έχει και ένα άλλο 16 εδώ πέρα σαν booster από πάνω, που σημαίνει τι είπαμε, ένα 19 και 3 16 λάστιχα. Ρίχνει πάρα πολύ δυνατά, οπότε βολές σε πέτρες, τρύπες και τα συναφή δυστυχώς απαγορεύονται κατηγορηματικά. Ιδίως τα μεγάλα όπλα, γιατί φτιάχνουν και μικρότερα 80-90 invert, τα οποία δεν έχω δοκιμάσει. Δοκίμασα αυτό το οποίο είναι 105. Τα μεγάλα όπλα είναι καθαρά για καρτέρια και συρτά βαριά σε ανοιχτό νερό βολές. Βολές δίπλα σε βράχο απαγορεύονται ρητά και κατηγορηματικά. Δείτε λίγο ένα βιντεάκι πως την πάτησα εγώ σε μια βολή η οποία ήταν περίπου στα 4 μήκη, διαγώνια, να δείτε τι αποτέλεσμα είχε σε ένα ψάρι, ένα ροφό, ο οποίος ήταν γύρω στα 3 κιλά. Υποσημείωση ότι αυτή η βέργα που είδατε μόλις να σπάει ήταν 7,5 χιλιοστά η βέργα, δεν ήταν καμιά ξαμισάρα ξέρω εγώ απλή. Ήταν 7,5 χιλιοστά βέργα η οποία χτύπησε βράχο και έσπασε έτσι απλά. Οπότε οι βολές σε βράχο απαγορεύονται κατηγορηματικά, πρέπει να έχεις μια αρμάδα βερίες από πίσω να αλλάζεις. Θέλουν μεγάλη προσοχή σε αυτό το κομμάτι. Ένα ακόμα μειονέκτημα, το οποίο αυτό θα το βάλω με αστερίσκο, γιατί εγώ δεν το διαπίστωσα, αλλά έχω ακούσει που το λένε άλλοι έμπειροι που τα χρησιμοποιούν αρκετό καιρό τα όπλα αυτά, οπότε θα πρέπει να το αναφέρω. Ένα άλλο λοιπόν μειονέκτημα είναι η μειωμένη απόδοση στα βαθιά. Σίγουρα χάνει, όλα τα όπλα χάνουν με το βάθος, άλλα περισσότερα, άλλα λιγότερα, αλλά πάλι η δύναμή του είναι τόσο μεγάλη σε σύγκριση με ένα συμβατικής όπλησης όπλο, που χάνει πάλι νομίζω υπερτερή, γιατί αυτή η βολή που είδατε μόλις, εγώ ήμουν στα 24 και ο ροφός ήταν κάπου στα 26,5 και είναι διαγώνια η βολή βέβαια, γι' αυτό είναι στα 4 μήκη που σας είπα, και όμως έσπασε η βέργα. Τώρα πόσο εννοούμε τα βαθιά, πιο βαθιά από τα 25-26 μέτρα, τι να σας πω. Αλλά είναι γεγονός ότι χάνουν, πέφτει λίγο η απόδοση τους με το βάθος. Ίσως συγκριτικά, αν κάνουμε ένα γράφημα, να πέφτει πιο πολύ σε σύγκριση με ένα συμβατικής όπλησης, αλλά πάλι η δύναμή του είναι πάρα πολύ μεγάλη, οπότε νομίζω ότι πάλι υπερτερεί ακόμα και στο βάθος. Άλλο αρνητικό που έχουν τα ψαροντούφικα αυτά είναι η πολυπλοκότητά τους. Πολλά κινητά μέρη, σχοινάκια, ράουλα, τροχαλίες, δηλαδή άντε τώρα να χρειαστεί να αλλάξεις, να πρέπει να υπολογίζεις πόσο σχοινάκι θες, τα λάστιχα, ένα σωρό λάστιχα, περνάνε από εδώ, πάνε από εκεί, είναι ένα θέμα.
όσο να είναι ένα θέμα σε σύγκριση με ένα συμβατικής όπλησης, στο οποίο είναι 2 λάστιχα και τελειώσαμε. Και μπετονιά, όπως έχουν όλα βέβαια. Οπότε είναι ένα θεματάκι αυτό, η πολυπλοκότητά τους και τα πολλά κινητά μέρη που έχουν, γιατί όσο περισσότερα κινητά μέρη και παρελκόμενα υπάρχουν, τόσο φυσικά αυξάνονται και οι πιθανότητες να υπάρχει μια αστοχία υλικού κάπου σε ένα από αυτά. Και εδώ πάμε στο επόμενο μειονέκτημα που έχουν, ότι σε περίπτωση που κοπεί ένα σχοινάκι εδώ πέρα, το όπλο βγαίνει ουσιαστικά εκτός, το κρεμάς σημαδούρα και δεν θα κάνεις ψάρεψα αλλιώς. Αυτά εδώ πέρα, εάν κοπεί ένα λάστιχο, μια καμπάνα, έχεις το περιθώριο να κάνεις πιο αδύναμες και πιο κοντινές βολές, αλλά θα συνεχίσεις να ψαρεύεις. Δεν θα χάσει τη μέρα. Στο άλλο το κρέμα στη σημαδούρα. Ένα ακόμα μειονέκτημα που έχουν είναι ότι τα λάστιχα τα δουλεύουν σε μεγάλους συντελεστές, οπότε καταπονούνται περισσότερο. Σας είπα και πριν, θα δούμε τώρα αυτό το βιντεάκι, πως έχει γίνει το λάστιχο που έχει φθαρεί όλο από άκρη σε άκρη, που σημαίνει τι, ότι πρέπει να τα αλλάζουμε πιο συχνά. Και είδαμε ότι εδώ, αν εξαιρέσουμε το booster που μπήκε έξτρα, έχουμε 2 16 και ένα 19 λάστιχο. Καταλαβαίνουμε ότι αυτόματα το κόστος ανεβαίνει. Για να αλλάζουμε λάστιχα θα πρέπει να τα αλλάζουμε πιο συχνά και πιο πολλά λάστιχα, οπότε είναι ένα μειονέκτημα και αυτό, η οικονομική άποψη. Πάμε τώρα στο μεγάλο πόνο του invert, η όπληση. Καταρχάς κάποιος πρέπει να σου δείξει πώς θα το πλύσεις. Δεν υπάρχει περίπτωση να πάρει κάποιος στο χέρι του ένα invert χωρίς να το έχει ξαναπιάσει ποτέ του invert ή να έχει δει κάτι αντίστοιχο να οπλίζεται και να το πλύσει. Ξεχάστε το. Την πρώτη φορά είχαμε πάει με το φίλο μου τον Μπάμπη για ψάρεμα και φτιάξει αυτό σε ένα invert και θέλαμε να το δοκιμάσουμε. Έφυγε να πάει να φέρει λίγο τη βάρκα. Εγώ ήθελα να δοκιμάσω πως ρίχνει, έριξε σε ένα σικιό, δεν τον πέτυχα τέλος πάντων. Έβαλα τη βέργα πίσω και κολυμπούσα να πάω λίγο πιο άκρη για μέχρι να έρθει αυτός με το σκάφος, και από κάτω μου ήταν, βρήκα ένα ροφό γύρω στα 6-7 κιλά κάπου εκεί, ο οποίος κάθονταν στην άμμο και λιαζότανε, ήσυχος, ατάραχος, και εγώ δεν μπορούσα να πλύσω το όπλο. Ήταν απίστευτο. Και μέχρι που σκόθηκε και έφυγε το ψάρι, ναι. Και τρελάθηκα. Λοιπόν, εάν δεν σου δείξει κάποιος πόσο πλύζει, δεν πρόκειται να το πλύσεις. Εκτός αυτό όμως, όσο να είναι, έχει μια πολυπλοκότητα στην όπλησή του. Βέβαια, εάν το κάνεις μια φορά, από τη δεύτερη τρίτη το κάνεις πιο εύκολα. Απλά θέλει μια διαδικασία. Σίγουρα θέλει παραπάνω χρόνο από ένα συμβατικής όπλησης όπλο. Και θέλει να προσέξεις πάρα πολύ πώς θα στρώσεις μετά τις μπετονιές, να μην μπλέξουν εδώ με τα ράουλα, να μην μπλέξουν με τα όπλα, ώστε να έχεις κάποια πώς το λένε, αστοχία λόγω της μπετονιάς, να κρεμάσει βέρα ή οτιδήποτε. Το έχω πάθει και αυτό. Δείτε ένα βίντεο πόσο πλύζει και στο καπάκι θα δούμε πόσο πλύζει το άλλο όπλο, για να κάνει λίγο τη σύγκριση. Και σκεφτείτε ότι το άλλο που σας λέω είναι ένα 115 και το άλλο είναι πιο μεγάλο ακόμα από το invert. Δείτε πόσο γρήγορα οπλίζω το ένα και πόσο γρήγορα οπλίζω το άλλο.
Ένα τελευταίο μειονέκτημα, το οποίο βέβαια αυτό δεν είναι τόσο τραγικό, είναι το λίγο αυξημένο βάρος στη μύτη του όπλου, επειδή βάζουμε αυτά τα ράουλα, βίδες κτλ. Αλλά αυτό έχει να κάνει πιο πολύ σε περίπτωση που μετατρέψουμε ένα όπλο που έχουμε ήδη συμβατικό σε invert και έχουμε τοποθετήσει πιθανόν κάποια βαρύδια, έχουμε ενσωματώσει όπως το κάνουμε καμιά φορά στα carbon, και μετά βάλουμε έξτρα βάρος εδώ πέρα με τα ράουλα και με αυτά. Ίσως να έχουμε ένα θεματάκι να είναι λίγο βαρύ μπροστά το όπλο. Ένα αυτό. Δεύτερον, επειδή είναι εδώ τα τύμπανα το ράουλο, βέβαια εδώ σε αυτό το όπλο έχει αρκετό πάχος, οπότε τα τύμπανα είναι σχεδόν ίδια με το πάχος του όπλου. Σε άλλα όπλα που έχουν πιο λεπτή γραμμή, ας πούμε πιθανότατα αν κάνω αυτό invert που είναι λίγο πιο λεπτό η γραμμή του, θα προεξέχουν τα ράουλα στο πλάι, οπότε στις περιστροφές δεξιά-αριστερά, επειδή θα είναι στην άκρη του όπλου δύο έτσι στρογγυλά, μπορεί να μου κόψουν λίγο ταχύτητα, ας πούμε, στη στροφή δεξιά-αριστερά, αλλά αυτό τώρα είναι κάτι αμεληταίο, δεν είναι κάτι τραγικό πιστεύω. Λίγο πολύ αυτά ήταν τα θετικά και τα αρνητικά. Έχω και μια βολή που έκανα σε ένα σκάρο με αυτό, με το invert στο βιντεάκι, με τις διακοπές που έφτιαξα. Ο σκάρος στο βίντεο δεν φαίνεται, ο σκάρος που πετυχαίνω δεν φαίνεται, είναι στο τέρμα από τα 5 μήκη του όπλου, και απλά έκανα τη βολή γιατί έβγαινα και λέω ας δοκιμάσω το όπλο να δω πως ρίχνει, δεν βρήκα κάτι αξιόλογο, και κάνω τη βολή στο σκάρο. Στο βίντεο ο σκάρος δεν φαίνεται καν, ας πούμε, φαίνονται κάτι άλλοι σκάροι εκεί τριγύρω, αλλά ο σκάρος που πετυχαίνω δεν φαίνεται καν. Και μια που πάτησε τη σκανδάλη, μια που πήγε η βέργα εκεί και ήρθε το ψάρι περασμένο σχεδόν στην πετονιά. Δείτε αν θέλετε και αυτό το βίντεο, τσεκάρετε το, να δείτε λίγο τη βολή, είναι εκεί λίγο προς το τέλος. Αυτά λίγο πολύ ήταν τα θετικά και τα αρνητικά του invert που διαπίστωσα εγώ προσωπικά με τη χρήση του. Αν προτείνω τώρα να αγοράσει, να μετατρέψει κάποιος το όπλο του σε invert, εάν κάποιος ασχολείται με τα καρτέρια, είτε ριχά είτε βαθιά, και είναι καρτερατζής, πιστεύω ότι αξίζει να μετατρέψει το όπλο που χρησιμοποιεί στα καρτέρια του σε invert, είτε είναι πιο μεγάλο είτε είναι πιο μικρό. Εγώ σκέφτομαι να μετατρέψω το μεγάλο, να το κάνω invert, γιατί το χρησιμοποιώ αποκλειστικά για καρτέρια. Θα μου πεις με το 115 θα κάνεις ψαχτήριο, όχι φυσικά. Οπότε σκέφτομαι να μετατρέψω. Τα υπόλοιπα όμως όπλα θα συνεχίσω να τα χρησιμοποιώ έτσι, με το συμβατικό τρόπο, γιατί το απλό είναι και το καλύτερο συνήθως στη θάλασσα. Αλλά στο όπλο που έχω για καρτέρια που θέλω δυνατές μακρινές βολές, νομίζω ότι θα το μετατρέψω σε invert. Οπότε θα έχω μια πιο πλήρη εικόνα, ας πούμε, με τη χρήση πλέον του δικού μου όπλου και με τη μετατροπή του πλέον σε invert, αφού θα το έχω δουλέψει και έτσι και αλλιώς το ίδιο όπλο. Θέλει σίγουρα προσοχή μεγάλη στις βολές που κάνουμε, γιατί είπαμε ότι στα βράχια δίπλα θα έχουμε θέμα, αλλά πιστεύω ότι για κάποιον που ασχολείται με καρτέρια αξίζει να χρησιμοποιεί invert όπλο. Η απόφαση είναι δικιά σας. Αυτά διαπίστωσα εγώ, είναι προσωπικές εκτιμήσεις. Ούτε διαφήμιση θέλω να κάνω στη συγκεκριμένη εταιρεία, ούτε τίποτα. Σίγουρα μην έχει ανάγκη εμένα βέβαια η εταιρεία για να κάνει διαφήμιση. Απλά έτυχε και τα δύο όπλα αυτά είναι αυτής της εταιρείας. Οπότε εμείς χαλώσουμε σε αυτό το κομμάτι. Ελπίζω να βρήκατε χρήσιμο αυτό το βιντεάκι. Αν ήταν όντως χρήσιμο για σας, πατήστε ένα thumbs up, βοηθάει. Εάν δεν έχετε κάνει μια εγγραφή στο κανάλι, κάντε μια εγγραφή. Θα μας βοηθήσει να μεγαλώσουμε και να φτιάχνουμε καλύτερα και περισσότερα βιντεάκια. Αυτά για την ώρα. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε. Κουράγιο σε όλο τον κόσμο και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.